όσον αφορά στα πλαίσια της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όσον αφορά αυτές τις κατακριτικές ρήτρες, τι δεν κάνουμε σωστό εμείς, τι μας επιβάλλουν να κάνουμε, τι πρέπει να αλλάξουμε. Αγαπητέ μου Κώστα Μαυρίδη, καλησπέρα. Καλημέρα αγαπητέ Ανδρέα, καλημέρα και στους τηλεθεατές σας. Είναι ένα θέμα τώρα αυτό, έτσι. Τεράστιο θέμα. Τεράστιο θέμα που άπτεται θεμελιακού ζητήματος κράτους δικαίου. Και είναι, μπορώ να το εξηγήσω. Να το πω αλλιώς, είναι απάτη σε βάρος διανοητών αυτό. Τι είναι? Να σας πω. Το είχαμε συζητήσει αρκετές φορές και από τη δική σας εκπομπή, ναι, εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Αλλά αγαπητέ μου Ανδρέα, αυτή τη στιγμή που μιλάμε τώρα ενώπιον μας, έχουμε ένα τεράστιο ζήτημα το οποίο έχει προκύψει τις τελευταίες εβδομάδες, στις 18 του Φεβράρι, επίσημα η Ευρωπαϊκή Επιτροπή, ως αρμόδιο όργανο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, έχει αποστείλει προς την Κυπριακή Κυβέρνηση μια αιτιολογημένη έκθεση, όπως ονομάζεται, που είναι το τελευταίο στάδιο πριν από την παραπομπή του θέματος στο Δικαστήριο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και σε αυτό το τελευταίο στάδιο πριν από την παραπομπή του στο Δικαστήριο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ναι, η Ευρωπαϊκή Επιτροπή θέτει ξεκάθαρα για πολλωστή φορά ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει διαπιστώσει ότι η συγκεκριμένη νομοθεσία περί καταχρηστικών ρητρών, η οποία είναι ευρωπαϊκή νομοθεσία και τέθηκε σε ισχύ στην Κύπρο, ακούστε το αυτό, ναι, από το 1997, ναι, κατόπιν διαφόρων καταγγελιών και ερευνών της ίδιας της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, για πρώτη φορά το 2013 ενημέρωσε την Κυπριακή Κυβέρνηση ότι στην Κύπρο δεν εφαρμόζεται με αποτελεσματικό τρόπο η ευρωπαϊκή αυτή νομοθεσία για προστασία των καταναλωτών και ιδιαίτερα σε σχέση με την προστασία που οφείλει, και τονίζω τη λέξη, οφείλει ένα κράτος δικαίου στην Ευρωπαϊκή Ένωση να παρέχει αυτή την ελάχιστη προστασία στην περίπτωση των καταναλωτών απέναντι στις τράπεζες. Μάλιστα. Ακούστε Ανδρέα, από το 2013 εγνώση της Κυπριακής Κυβέρνησης είχαμε επικοινωνία μεταξύ της Κυπριακής Κυβέρνησης και της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Είχαμε το 2015 νέα επιστολή, το 16, το 17, το 18 και το 2019 η Ευρωπαϊκή Επιτροπή επαναβεβαίωσε την διαπίστωσή της ότι η Κυπριακή Κυβέρνηση αποτυχάνει να συμμορφωθεί στην επιβολή της Ευρωπαϊκής Νομοθεσίας για το συγκεκριμένο θέμα στην Κύπρο. Δηλαδή, εν ολίγης, ναι, οι καταχρηστικές, οι παράνομες πρακτικές και όλα τα παράγωγα αυτών των παράνομων καταχρηστικών πρακτικών και όρων που χρησιμοποιούν οι τράπεζες ενάντια στους καταναλωτές συνέχιζαν να συμβαίνουν στην Κύπρο. Ναι. Και τώρα, φτάσαμε στο σήμερα, επειδή η Ευρωπαϊκή Επιτροπή αξιολόγησε ότι οι όποιες εξηγήσεις ή αιτιολογήσεις δόθηκαν από την Κυπριακή Κυβέρνηση δεν ικανοποιούν αυτά που ζητάει η Ευρωπαϊκή Επιτροπή, της έχει δοθεί προς την Κυπριακή Κυβέρνηση μια περίοδος 2 μηνών, εντός της οποίας θα πρέπει να λάβει μέτρα για αποτελεσματική εφαρμογή της προστασίας των καταναλωτών. Να ρωτήσω κάτι, Κώστα, αγαπητέ μου Κώστα, γιατί δεν το έχει κάνει μέχρι τώρα? Σε δυσκολεύω λίγο. Ναι, θα σας πω. Γιατί δυσκολεύομαι να μιλήσω, θα το απαντήσω με, ναι, ήπιο τρόπο όμως, ναι, για τον εξής λόγο. Το θέμα το οποίο συζητάμε, αγαπητέ μου Ανδρέα, και επειδή είμαστε και εν όψη εκλογών, δεν θέλω διόλου να θεωρηθεί ότι είναι πολιτικό, οικονομικό ή άλλου είδους διαφορά. Ναι. Δεν είναι διαφορετική άποψη. Είτε αρέσει σε μένα ως Ευρωβουλευτή ή στην Κυπριακή Κυβέρνηση, οι αρμόδιες ευρωπαϊκές αρχές έχουν αποφανθεί ότι πρόκειται για παρανομία. Παρανομία εις βάρος θεμελιακών δικαιωμάτων
των πολιτών και συγκεκριμένα των καταναλωτών, οι οποίοι διαβίουν εντός της Κυπριακής Δημοκρατίας απέναντι ιδιαίτερα στις τράπεζες. Ναι. Στο ερώτημα σας, γιατί συμβαίνει αυτό, θα το απαντήσω. Εκείνο που μου προκαλεί εντύπωση όμως, αγαπητέ μου Ανδρέα, είναι ότι κανένας δεν μπορεί πλέον στην Κύπρο να ισχυρίζεται ότι δεν γνωρίζει. Ναι. Δηλαδή, η Κυπριακή κυβέρνηση εν γνώση της συνεχίζει εδώ και χρόνια να αρνείται πεισματικά να εφαρμόσει αποτελεσματικά την Ευρωπαϊκή Οδηγία Προστασίας των Καταναλωτών απέναντι στις τράπεζες εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Καλά Κώστα μου, αγαπημένε μου Κώστα Μαυρίδη, και με τους εξαπατημένους δανειολήπτες που πληρώνουν χαράτσι αυτές τις κατακριστικές ρήτρες, τι θα γίνει δηλαδή? Αυτό είναι μέγα ερώτημα, αλλά θα σας το θέσω από την ανάποδη. Κάθε μέρα που περνά και το Κυπριακό κράτος αρνείται πεισματικά να εφαρμόσει την Ευρωπαϊκή Οδηγία, είναι νομοθεσία η οποία υπερισχύει οποιασδήποτε χώριας νομοθεσίας. Κάθε μέρα που περνά, ο καθένας μας αντιλαμβάνεται ότι γίνεται μία, θα το πω, σφαγή ενάντια στους αδύνατους και απροστάτευτους δανειολήπτες και γενικότερα καταναλωτές. Να το πω αλλιώς εγώ, η σφαγή των αμνών, των ερηφίων. Αλλά Ανδρέα μου, το τονίζω. Δυστυχώς. Επειδή κάποιος ντροπή. Μπορεί να μπει στη συζήτησή μας, ναι, και να πει είναι θέμα διαφορετικής άποψης. Δεν είναι θέμα διαφορετικής άποψης. Ναι. Στην Ευρωπαϊκή Ένωση, είτε αρέσει σε κάποιον είτε δεν αρέσει, πάνω από από την εγχώρια νομοθεσία του κράτους μέλους είναι η Ευρωπαϊκή Νομοθεσία. Και η Ευρωπαϊκή Νομοθεσία εδώ είναι ξεκάθαρη και πλέον η διαπίστωση, η απέτηση για συμμόρφωση του Κυπριακού κράτους έγινε από το 2013. Μάλιστα. Δεν μπορούμε να μιλάμε για κράτος δικαίου το οποίο αρνείται το ίδιο να εφαρμόσει για τους πολίτες του τα θεμελιακά τους δικαιώματα. Μάλιστα θα σας προσθέσω ακόμα κάτι. Θεωρώ ότι με νομολογία, δηλαδή με αποφάσεις του Δικαστηρίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης, οι οποίες έχουν ενδυναμώσει και έχουν διευκρινίσει πολλές πτυχές της συγκεκριμένης ευρωπαϊκής νομοθεσίας, το ξεκαθαρίζω ότι μια άλλη αποτυχία που έχει επισυμβεί στην Κύπρο, μάλιστα, είναι η αποτυχία του ανωτάτου δικαστηρίου να παρακάμψει ενδεχόμενα κοινά κενά στην κυπριακή νομοθεσία και να κινηθεί αυτεπάγγελτα να απονέμει την δικαιοσύνη με βάση την ευρωπαϊκή νομοθεσία. Αλλά, για να είμαστε όμως συγκεκριμένοι, εδώ η υποχρέωση ενώπιόν μας από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή απευθύνεται εδώ και χρόνια κατ' επανάληψη προς την Κυπριακή κυβέρνηση, η οποία, επαναλαμβάνω, αρνείται παρά τις όποιες δικαιολογίες να συμμορφωθεί, μάλιστα, με τις υποδείξεις. Αυτό κρατάμε και πρέπει να το κάνει πάρα αυτά. Και να το θέσω ένα ερώτημα. Και να κλείσουμε. Προς Θεού, ναι, δεν είναι αντιπολιτευτικό. Μα τι αντιπολιτευτικό, εδώ είναι απάτη. Τι είναι αντιπολιτευτικό, εδώ είναι απάτη σε βάρος ανθρώπων. Δεν κατάλαβα τι αντιπολίτευση. Πρέπει να το λύσει το θέμα εδώ και τώρα. Τέλος. Λοιπόν, είναι Κώστα, θέμα παρανομίας. Παρανομίας. Τι να λέμε. Ενάντια στον λαό της Κύπρου. Έτσι, τι να λέμε τώρα. Κώστα Μαυρίδη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Πολύ σημαντικό το θέμα αυτό. Να είσαι καλά. Καλό Σαββατοκύριακο. Τώρα, θα επιστρέψουμε στο θέμα του βρέφους που χάθηκε. Είπαμε στην αρχή για την καταγγελία για ιατρική αμέλεια. Γιατί χάθηκε ένα από τα δίδυμα βρέφη. Ακούσαμε τις εξηγήσεις, πέδωσε στο Μακάριο νοσοκομείο. Είναι σε έρευνα, γίνεται έρευνα σε εξέλιξη αυτήν την περίοδο. Πάμε να ακούσουμε τώρα όμως τι λέει η γιαγιά.